Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με τις εγγραφές που κάνετε στο κανάλι μου, με τα σχόλιά σας. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ και με συγκινείτε πραγματικά. Είστε κάποιες και κάποιοι που με συγκινείτε με τα σχόλιά σας. Και φυσικά με τα like, δεν τα ξεχνάμε τα like παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικά, έτσι. Βοηθάνε το βίντεο, γιατί το YouTube και όλα τα social media λειτουργούν με αλγόριθμους. Οπότε όσα περισσότερα like παίρνει ένα βίντεο, τόσο περισσότερο το πετάει εντός εισαγωγικών το YouTube. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, παρακαλώ πάρα πολύ. Μην τα παίρνετε επί προσωπικού. Μπορεί να σας ταιριάζει η ιστορία, κάποια βασικά σημεία της ιστορίας, αλλά από εκεί και πέρα δεν είναι προσωπικό άνοιγμα προς εσάς. Αν κάποιος επιθυμεί να δούμε τη δική του προσωπική ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Μια αγάπη, μια προδοσία και μια μετάνοια. Μη μου πείτε, τελευταία είμαι πολυποιήτρια. Λοιπόν, επιλέγετε από αυτές τις τρεις υπέροχες κολοκύθες που έχουμε, τη χρυσή, τη σωμών και τη λευκή. Και φυσικά ξεκινάμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε τι γίνεται εδώ, ποια είναι αυτή η αγάπη που σας πρόδωσε. Το μετάνιωσε ή δεν το μετάνιωσε? Λοιπόν, υπότις πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου εδώ. Λοιπόν, η κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα, βεβαίως μπορεί να παρακολουθείτε το βίντεο γιατί σας ενδιαφέρει κάποιος με τα χαρακτηριστικά αυτού του υπότη που δεν είναι και καθόλου απαραίτητο να ταιριάζει και το ζώδιο. Γιατί όπως το έχω πει αρκετές φορές, όλοι οι άνθρωποι έχουμε και τα 4 στοιχεία παιδιά, και τη γη και το νερό και τη φωτιά και τον αέρα. Άρα λοιπόν μένουμε στις ενέργειες και τις ποιότητες της κάθε κάρτας, απλή αναφορά κάνω στα ζώδια. Λοιπόν, εδώ έχουμε, μπορεί να είστε κι εσείς φυσικά εννοείται, ή μπορεί να είναι η κατάσταση μεταξύ σας, η οποία εξελίσσεται σε τόσο αργούς ρυθμούς που έως και καθόλου. Λοιπόν, είναι ένας υπότης, είναι μάλλον ο πιο αργός από όλους τους υπότες, αλλά ταυτόχρονα είναι και ο πιο σταθερός από όλους τους υπότες. Γιατί έχει υπομονή και επιμονή και πάντοτε καταφέρνει να πετύχει και το στόχο του. Όταν αποφασίσει ότι θέλει όντως να είναι σε μία σχέση, είναι πολύ σταθερός, είναι πιστός, είναι φροντιστικός, έτσι, έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, χωρίς τους υπερρομαντισμούς και τα υπεραισθήματα που μπορεί να έχει ο υπότης κούπα. Αλλά είπαμε, εντάξει, ο καθένας μας έχει τη δική του προσωπικότητα. Λοιπόν, για να δούμε παρακάτω. Εδώ έχουμε τον κρεμασμένο, παιδιά.
Πιθανότατα λοιπόν κάποιοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο ακριβώς γιατί δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με κάποιον άνθρωπο που πιθανότατα είστε ερωτευμένοι ή αγαπάτε. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη μούσα πεντάκτηνο. Πολύ πεντάκτηνο, παιδιά, πολύ πεντάκτηνο. Και βέβαια έχουμε τις ίδιες ενέργειες και ποιότητες, εδώ σταθερότητα, θεμελίωση. Αλλά θα δούμε γιατί είναι λίγο περίπλοκη εδώ η υπόθεσή σας βλέπω. Μόνο γιατί παρεμβάλλεται ο κρεμασμένος βέβαια, αυτή είναι η αλήθεια. Και ο κρεμασμένος μας δηλώνει ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία αυτή τη στιγμή και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο και ότι είναι σε ένα πολύ μεγάλο προβληματισμό τι να κάνει. Δηλαδή, να κάνει το μεγάλο βήμα να έρθει προς εσάς, να μείνει στην κατάσταση που είναι. Δεν μας απαντάει η κάρτα, θα το δούμε όμως στην πορεία. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Μία αγάπη λοιπόν, μια αγάπη εδώ, 10 πεντάκτηνα. Wow. Και έχουμε αμέσως έχουμε το εδώ αναφορικά με την αγάπη. Τι να πω, κάποιοι είχατε οικογένεια με αυτόν τον άνθρωπο, δεν ξέρω, είναι πολύ εντυπωσιακή η κάρτα. Θα το δούμε στην εξέλιξή του όμως. Εύχομαι και ελπίζω ότι θα τα ξεμπλέξω τα πράγματα. Λοιπόν, δεύτερη καρτούλα, προδοσία, 2 σπαθί. Μάλιστα. Και μετάνοια, για να δούμε, άσος πεντάκτηνο. Μάλιστα. Πολύ πεντάκτηνο, το ξαναλέω, πολύ πεντάκτηνο έχουμε παιδιά, πραγματικά όμως. Λοιπόν, οκ. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι στιγμής δεν έχω σαφή εικόνα, οπότε θα ανοίξω και άλλες κάρτες. Εντάξει. Κάπως κάτι γίνεται εδώ. Κάτι αρχίζει να μας λέει η ιστορία. Οκ, λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχουμε μέχρι στιγμής. Λοιπόν, η πρώτη στήλη αναφέρεται στην αγάπη, η δεύτερη στην προδοσία και η τρίτη στη μετάνοια. Από ό,τι βλέπω λοιπόν εδώ, έχετε ερωτευτεί πάρα πολύ, έχετε αγαπηθεί με έναν άνθρωπο ο οποίος πιθανότατα ή είναι σε γάμο ή εν πάση περιπτώσει έχετε κάποιες διαφορές στα θέλω σας. Εσείς μπορεί να θέλετε να είστε σε μια σταθερή σχέση, η άλλη πλευρά να μην θέλει. Επίσης μπορεί να υπάρχει στη ζωή αυτού του ανθρώπου, απευθύνομαι μόνο στα κορίτσια μου τώρα, μια γυναίκα η οποία τον ασκεί πολύ αρνητική επιρροή πάνω του, δηλαδή μπορεί να του κάνει και ψυχολογικό εκβιασμό, έτσι, αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σύνηθες, ο ψυχολογικός εκβιασμός και συνήθως πώς γίνεται, γιατί διαφορετικά δεν θα λεγόταν και ψυχολογικός εκβιασμός, θα ήταν κανονικός εκβιασμός, ευθείως, τελείως. Και μπαίνει ο άλλος που σου κάνει τον ψυχολογικό εκβιασμό, μπαίνει στη θέση του αδύναμου. Και αυτή ονομάζεται και η δύναμη του αδυνάτου. Δηλαδή αυτός που κλαίγεται και κάνει το θύμα, στην ουσία με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνει αυτό που θέλει. Άρα γι' αυτό λέγεται η δύναμη του αδυνάτου. Οπότε έχουμε μία πολύπλοκη υπόθεση εδώ, για άλλη μία φορά.
Φυσικά και έχετε νιώσει την προδοσία, είναι πάρα πολύ λογικό με τις κάρτες που έχουμε εδώ. Η άλλη πλευρά να ξέρετε ότι σίγουρα επιθυμεί να είστε μαζί, αν και δεν βλέπω να κινείτε προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί στα λόγια και στις σκέψεις πολλά θέλει ο καθένας μας. Το θέμα είναι τι βάζουμε μπροστά να κάνουμε και πώς περνάμε σε πράξεις. Εύχεται και ελπίζει μήπως γίνει ένα θαύμα, μήπως αυτό που έλεγαν οι αρχαίοι μον πρόγονοι, ένας απομηχανής θεός που τον εμφάνιζαν στις αρχαίες τραγωδίες και λύνονταν όλα. Μια χαρά, αλλά. Λοιπόν, και υπομονή παιδιά, υπομονή. Πολύ αργές εξελίξεις. Άρα αυτό εντείνει και την ένταση της προδοσίας που νιώθετε. Τώρα, όσον αφορά τη μετάνοια, εγώ θεωρώ ότι σίγουρα υπάρχει και πολύ μεγάλη. Έτσι είναι πολύ και αυτή είναι σε ένταση, γιατί έχουμε άσο πεντάκτηνο που σημαίνει ότι επιθυμεί ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Επίσης, ο άσος πεντάκτηνο ως πρόθεση ενός ανθρώπου για έναν άλλο δείχνει ότι υπάρχει μία σοβαρότητα. Υπάρχει, δεν σας βλέπει σαν κάτι περαστικό και εφήμερο από τη ζωή του ή από τη ζωή της. Το θέμα είναι όμως, όπως είπαμε, ότι να βλέπουμε και πράξεις. Στα λόγια, οκ. Και ακολουθούν δύο κάρτες μεγάλη αρκάνα. Έχουμε το θάνατο και έχουμε και το αστέρι. Λοιπόν, και η κάρτα του θανάτου στη συγκεκριμένη ταρό των μουσών απεικονίζεται εξαιρετικά, γιατί ακριβώς αυτό είναι ο θάνατος, η μεταμόρφωση. Και εδώ είναι η μεταμόρφωση της πεταλούδας, η πιο έτσι σημαδιακή μεταμόρφωση. Στη φύση είναι αυτή της πεταλούδας. Λοιπόν, τώρα, όπως σας είπα, το πιστεύω ότι έχει μετανιώσει πάρα πολύ και θέλει τα πάντα να αλλάξουν ανάμεσά σας και να ξαναγεννηθεί η σχέση σας από τις τάχτες της. Σαν να έχετε γνωριστεί αυτή τη στιγμή, έτσι, και να ξεκινήσετε κάτι μαζί. Το θέμα είναι ότι με το αστέρι μπορεί να έχουμε ένα φως στο τούνελ, αλλά και να είναι μια υπέροχη και θετική κάρτα, όμως δίνει μόνο αυτό το φως στο τούνελ. Δεν δείχνει εξέλιξη και αν όντως περάσει στη δράση αυτός ο άνθρωπος. Οπότε νομίζω ότι πρέπει να το δούμε με μια διευκρινιστική καρτούλα ακόμα. Και είναι το 3 μπαστούνι, που απλά εδώ η κάρτα μας επιβεβαιώνει τα προβλήματα, παιδιά. Ότι μπορεί να υπάρχει τρίτο πρόσωπο, ότι μπορεί ο άνθρωπος αυτός να μην θέλει να μπει σε μια σταθερή σχέση. Γενικά δεν είναι μια θετική κάρτα το 3 μπαστούνι όταν εμφανίζεται σε ερωτικά ανοίγματα. Είναι η κάρτα η οποία δείχνει ανοιχτές σχέσεις με πολύ μεγάλη απόσταση, άρα δεν μας δίνει σημάδια ή προμηνύματα ότι πρόκειται κάτι ουσιαστικά να αλλάξει σε αυτήν την υπόθεση. Παρ' όλα αυτά, συνοψίζοντας, να πω ότι είδαμε και την αγάπη στην πρώτη στήλη και την προδοσία στη δεύτερη στήλη και φυσικά τη μετάνοια στην τρίτη. Αλλά μένουμε εκεί, δεν έχουμε κάποια περαιτέρω εξέλιξη. Ίσως βέβαια σε μία επόμενη φορά να δούμε και κάτι, έτσι, εντάξει, εγώ είμαι κάθε μέρα κοντά σας, εδώ, και κάνω καινούργια ανοίγματα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, εδώ με την ταρό,
με τις μαγισσούλες, που θα την προτιμούσα να είναι και λίγο μεγαλύτερη, αλλά it's okay. Τι να κάνουμε, τόσοι τη φτιάξανε. Γιατί έχει κάτι απεικονίσεις εξαιρετικές σε κάποιες κάρτες. Εύχομαι λοιπόν και ελπίζω όλες και όλοι να είστε καλά και πάμε να περάσουμε στο θέμα μας, να δούμε την αγάπη, την προδοσία και τη μετάνοια. Δική σας καρτούλα εδώ είναι το 9 πεντάκτηνο. Μία πάρα πολύ ωραία κάρτα, βλέπετε εκεί η κοπελιά κάθεται ωραία, πολύ ωραία, από πάνω τα δέντρα, τέλεια είναι. Το 9 πεντάκτηνο λοιπόν είναι η κάρτα η οποία δείχνει έναν άνθρωπο που είναι αυτόνομος, είναι αυτάρκης και έχει φτιάξει και γύρω του ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο, όπως καλή ώρα εδώ αυτή η μαγισσούλα, και νιώθει πάρα πολύ καλά, έτσι, νιώθει ασφάλεια στο περιβάλλον της ή στο περιβάλλον του για τους κυρίους της παρέας. Τώρα, επειδή κάνουμε ένα ερωτικό άνοιγμα, φαντάζομαι ότι δεν είστε εδώ γιατί είστε κατ' επιλογή ενεργένισσες ή εργένιδες, αλλά γιατί ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο. Οπότε θα περάσω στην ερμηνεία, γιατί η κάρτα συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας. Θα περάσω λοιπόν στην ερμηνεία που αναφέρεται στη μοναξιά. Ότι μπορεί να σας λείπει κάποιος άνθρωπος. Για να δούμε τι έχουμε εδώ, 8 πεντάκτηνα. Μπορεί η γνωριμία να έχει γίνει στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί ακόμα και συνεργάτες να είστε, σε κάθε περίπτωση μία ιστορία με πολλά εμπόδια, με πολλές δυσκολίες και η οποία το πρώτο μήνυμα που στέλνει αυτή η κάρτα είναι ότι θα πρέπει να περιμένεις, να εξελιχθεί η κατάσταση. Υπάρχουν ακόμα υπάρχει δρόμος μπροστά. Και έχουμε και έναν βασιλιά σπαθί. Εδώ έχουμε το ζώδιο του υδροχόου. Ο βασιλιάς σπαθί λοιπόν, ο οποίος όταν εμφανίζονται τα σπαθιά, πάντοτε είναι πολύ αυστηρά τα σπαθιά. Ο συγκεκριμένος, όχι ότι δεν έχει συναισθήματα, αλλά θεωρεί ότι δεν είναι σωστό να τα δείχνει και βάζει πάντοτε τη λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα. Είναι αυστηρός, όρια, έχουμε ειλικρίνεια, έχουμε δικαιοσύνη, έχουμε ίσως και κάποιες δύσκολες αποφάσεις, οι οποίες θέλουν και απόλυτο με κάθε λεπτομέρεια να μελετηθεί, να γίνει ένα σχέδιο για αυτές τις αποφάσεις τις δύσκολες. Ίσως να θέλετε κι εσείς να ξεκαθαρίσει επιτέλους αυτή η κατάσταση, γιατί βέβαια το καταλαβαίνω ότι το 8 πεντάκτηνο είναι μια κάρτα που, όπως σας είπα, λέει περίμενε. Πόσο να περιμένει ένας άνθρωπος. Όπα, συγγνώμη παιδιά, μου μπερδεύτηκα. Η δύναμη της συνήθειας είναι, εντάξει, τι να κάνουμε. Θα τα βρω εγώ εδώ όλα. Ελπίζω σήμερα ότι θα τα καταφέρω να τα βρω. Εντάξει. Τα κατάφερα σήμερα, τα βρήκα. Λοιπόν, για να δούμε ρε παιδιά, τι θα δούμε. Γιατί έτσι κι αλλιώς έχουμε 3 κοψίματα, οπότε 3 μια χαρά μας βολεύει. Πάμε να δούμε την αγάπη. Μάλιστα. Σελήνη. Μία από τις πολύ ωραίες απεικονίσεις, στη συγκεκριμένη ταρό, μου αρέσει πάρα πολύ. Η μαγισσούλα που πετάει εκεί, βλέπετε εδώ με τη σκούπα της, πετάει και πίσω η Πανσέλινος. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων και εδώ φαίνεται ότι είναι πολύ πιθανό να υπόθηκαν πολλά ψέματα, παιδιά. Ψέματα. Να εξαπατηθήκατε δηλαδή, έτσι. Αυτό εννοώ. Θα το δούμε βέβαια και παρακάτω. Πάμε να δούμε την προδοσία.
ήλιος. Αποκαλύφθηκε κάποια αλήθεια, έτσι, και εκεί νιώσατε στο πετσί σας πολύ έντονα την προδοσία. Αυτό πιστεύω. Πάμε να δούμε αν υπάρχει μετάνοια. 2 μπαστούνι. Προβληματισμό σίγουρα, μετάνοια προς το παρόν δεν έχουμε. Θα το δούμε. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε ωραίες εξελίξεις. Τουλάχιστον θα το δούμε βέβαια. Γιατί 0 πρώτου τέλους μακάριζε. Πάμε να δούμε εδώ. Έχουμε σελήνη, ακολουθεί το 5 πεντάκτηνο και έχουμε και την εγκράτεια. Αυτά λοιπόν που καταλαβαίνω εδώ αναφορικά με την αγάπη είναι ότι σε κάθε περίπτωση τελικά αυτό που υπερίσχυσε της αγάπης είναι τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ξεκινάμε με μια σελήνη και πάμε στο 5 πεντάκτηνο που είναι η κάρτα που δηλώνει πολύ πιθανόν ότι η σχέση σας είναι απορριπταία από την κοινωνία, από την εκκλησία, από όπου εν πάση περιπτώσει. Δεν είναι αποδεκτή η σχέση. Οπότε αυτό αμέσως υψώνει τα εμπόδια. Μπορεί ο άνθρωπος αυτός έτσι να σας έχει κρύψει και πράγματα, να σας είχε τουλάχιστον κρύψει πράγματα προκειμένου να παρουσιάσει λίγο πιο όμορφη την κατάσταση. Εντάξει. Προσπάθησε να ταιριάξει τα ατέριαστα μεταξύ τους, χωρίς μεγάλη επιτυχία βέβαια από ό,τι καταλαβαίνω, γιατί κάποια στιγμή αποκαλύφθηκε η αλήθεια, εσείς νιώσατε την απόλυτη προδοσία, την απόλυτη όμως προδοσία, εκείνος ή εκείνη από την άλλη πλευρά σαν να φούντωσε μέσα του στο πάθος, παιδιά. Δηλαδή όλη αυτή η κατάσταση που συνέβη, ναι μεν τον οδήγησε ή την οδήγησε στην απομάκρυνσή τους, αλλά το πάθος ενισχύθηκε, έχω του βασιλιά μπαστούνι εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, και φυσικά το πρώτο πράγμα έτσι, που νιώθει αυτός ο βασιλιάς είναι το πάθος. Αδιαπραγμάτευτο. Για ό,τι και αν κάνει, για τη δουλειά του, για το χόμπι του, για τους φίλους του, θέλει να νιώθει πάθος, αλλιώς δεν μπορεί να λειτουργήσει. Και το πάθος λοιπόν φούντωσε ακόμη περισσότερο, αλλά και το συναίσθημα, το αρνητικό συναίσθημα, δηλαδή η θλίψη, η στεναχώρια, οι ενοχές, αυτά σε πολύ έντονο βαθμό μετά τις αποκαλύψεις και την αποκάλυψη της προδοσίας επί της ουσίας. Λοιπόν, για να δούμε και τη μετάνοια, τη στήλη της μετάνοιας. Αν και η μετάνοια φαίνεται και εδώ με το 8 κούπα, έτσι, γιατί είναι η θλίψη, είναι οι ενοχές, είναι το γιατί, αυτό είναι μετάνοια, όπως και να το κάνουμε. Λοιπόν, μεγάλος προβληματισμός, είμαι ανάμεσα σε 2 δρόμους και δεν ξέρω ποιο να διαλέξω. Το πάθος, παιδιά, καλά κρατεί και διαρκώς εκεί είναι μπροστά. Έχουμε και τη βασίλισσα μπαστούνι εδώ, που φυσικά μπορεί να είστε εσείς εδώ, έτσι, δεν μας το απαγορεύει κανείς. Αλλά σίγουρα μια βασίλισσα μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, το πρώτο πράγμα που εκδηλώνει είναι το πάθος της, δηλαδή το βλέπεις αυτό, το νιώθεις, είναι η άβρα της. Όταν μπει σε ένα χώρο ανεξαρτήτου εμφάνισης, πραγματικά θα γυρίσουν όλοι να την κοιτάξουν. Γιατί αυτό εκπέμπει, γιατί είναι σίγουρη για τον εαυτό της, έχει αυτοπεποίθηση, είναι γεννημένη ηγέτης επίσης, οπότε έχει αυτά τα χαρακτηριστικά και φυσικά θα τραβήξει όλα τα βλέμματα πάνω της. Και
Έκπληξη! Αυτές είναι οι εκπλήξεις. Έχουμε εδώ το 6 κούπα, παιδιά, που είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Τι να σας πω τώρα εδώ, θα αφήσω τις κάρτες να μιλήσουν για μένα. Μάλιστα. 7 σπαθί. Δεν έχετε να περιμένετε κάτι. Εντάξει, είδαμε όλα τα ζητούμενά μας στο σημερινό άνοιγμα σε σχέση με τον τίτλο, στον τίτλο του βίντεο αναφέρομαι. Είδαμε και την αγάπη και την προδοσία και τη μετάνοια και την πρόθεση επιστροφής, αλλά δεν. 7 σπαθί. Το 7 σπαθί είναι μια κάρτα από τις πιο αρνητικές κάρτες που έχουμε στην Ταρό. Γιατί έχει ταυτιστεί με τις κλοπές, με τα ψέματα, με την προδοσία, με την απιστία, όλα αυτά τα υπέροχα. Οπότε στην καλύτερη της εκδοχή δηλώνει τον κατ' επιλογή ενεργένη εργένησα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, δεν έχετε να περιμένετε πραγματικά την επιστροφή αυτού του ανθρώπου, τουλάχιστον όχι στο άμεσο μέλλον, έτσι, γιατί φυσικά και οι άνθρωποι αλλάζουν και οι ενέργειες αλλάζουν και τα πάντα αλλάζουν. Το μόνο σίγουρο είναι ότι όλα αλλάζουν και ότι τίποτα δεν είναι σίγουρο. Οπότε, μιλάμε για το άμεσο μέλλον και επειδή ούτως ή άλλως το ταρό είναι άχρονα, μετράει από τη στιγμή που θα το δείτε και μετά. Γιατί σε ένα επόμενο άνοιγμα μπορεί να δούμε ότι θα κάνει κάποια κίνηση, έτσι. Προς το παρόν όχι, δεν θα κάνει. Αυτά για σας αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ τη λευκή μας κολοκυθούλα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για πάμε να δούμε την αγάπη, την προδοσία και τη μετάνοια. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ, δική σας καρτούλα, το 7 πεντάκτηνο. Βλέπετε στη συγκεκριμένη ταρό που είναι με τις γοργόνες, απεικονίζεται με ένα ζευγάρι που η γυναίκα είναι έγκυος. Γιατί θέλει να μας δείξει αυτόν τον συμβολισμό της κάρτας που αναφέρεται στην υπομονή. Θα πρέπει να περιμένεις ακόμα, θα πρέπει να περιμένεις ακόμα. Έχουν και την κούνια εκεί του μωρού κάτω, έχουν φτιάξει ωραία και το περιμένουν, αλλά δεν έχει έρθει ακόμα το μωρό. Εκτός από αυτό βέβαια, εκτός από αυτή την ενέργεια που έχουν τα πεντάκτηνα έτσι κι αλλιώς, ότι πρέπει να περιμένεις, δεν μας απαντά βέβαια η κάρτα αν η υπομονή σας θα ανταμοιφθεί ή όχι. Και επίσης τώρα κάτι πάρα πολύ σημαντικό που δείχνουν που αναφέρεται στο 7 πεντάκτηνο είναι το εξής, ότι υπάρχει ένας πολύ έντονος προβληματισμός αν βρεθήκατε στη σωστή στιγμή, αν έχετε και οι δύο αρκετές, για να μην πω και πολλές υποχρεώσεις και δεν μπορείτε να είστε αντικειμενικά, δηλαδή δεν μπορείτε να είστε μαζί. Υπάρχει έτσι, υπάρχει μια κατάσταση περίεργη εδώ και δύσκολη. Λοιπόν, 5 κούπα. Δεν μπορείτε να αποδεχτείτε το χωρισμό με τίποτα, δεν μπορείτε να τον αποδεχτείτε. Μεγάλη θλίψη, μεγάλη στεναχώρια, πένθος, σαν πένθος το βιώνετε όλο αυτό.
Και έχουμε το 6 κούπα. Λοιπόν, κοιτάξτε, η δική σας η αλληλουχία εδώ είναι καταπληκτική, η ροή των καρτών. Γιατί 5 κούπα και 6 κούπα, έτσι, μετά τη θλίψη, το πένθος, είναι και η επιθυμία, θέλω και πάλι να είμαστε μαζί, γιατί είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Τι θα γίνει όμως θα το δούμε. Πάμε. Γυρίζουμε τις καρτούλες μας έτσι και πάμε να δούμε την αγάπη, την προδοσία και τη μετάνοια. Βέβαια, αν ισχύουν για κάποιους από εσάς, για κάποιες, για κάποιους, αυτά που είδαμε μέχρι στιγμής, αν όντως δηλαδή έχει υπάρξει προδοσία ανάμεσά σας, εσείς παρόλα αυτά δεν έχετε πάρει τη θέση του θυμού, θέλετε, έχετε αγάπη για αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, ένας βασιλιάς σπαθί, φοβερός και τρομερός εκεί, έτοιμος, με το σπαθί του, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Μάλιστα. Σελήνη είναι αγάπη, προδοσία, μετάνοια. Μάλιστα, είναι σαφές λοιπόν εδώ ότι έχουμε μετάνοια, παιδιά, έχουμε τον υπότη κούπα. Η προδοσία προφανώς σας έχει πει πάρα πολλά ψέματα, έτσι, η Σελήνη. Είναι μια κάρτα που έχει ταυτιστεί με περίεργα πράγματα, με ψέματα, με εξαπάτηση, γιατί τη νύχτα έτσι κι αλλιώς δεν μπορούμε να δούμε καθαρά. Βλέπουμε παραμορφωμένα. Γι' αυτό και η Σελήνη συνήθως είναι μια προειδοποιητική κάρτα και λέει πρόσεξε τι πιστεύεις και ποιον εμπιστεύεσαι, γιατί η εξαπάτηση είναι πάρα πολύ συχνή όταν εμφανίζεται η κάρτα της Σελήνης. Πολύ εντυπωσιακό είναι το εξής. Έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων και με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Απλή αναφορά κάνω. Εδώ βέβαια βλέπετε πώς απεικονίζεται αυτός ο υπότης κούπα στη συγκεκριμένη ταρό με τις γοργόνες που είναι, κοιτάζει μέσα στην κούπα, καταλαβαίνετε, είναι σαν να σας αναζητά, σαν να σας ψάχνει. Βασιλιάς σπαθί, αυστηρός παιδιά, πολύ αυστηρός. Αυστηρός, όρια, πειθαρχία, ξεκαθαρίσματα, δύσκολα τα πράγματα. Την αγάπη μέχρι στιγμής δεν την έχουμε δει, αλλά την έχουμε δει εδώ. Άσο σπαθί και εδώ. 9 κούπα. Οκ. 10 πεντάκτηνα, μάλιστα. 9 μπαστούνι. Και 8 κούπα. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Δύσκολα τα πράγματα είναι, πολύ δύσκολα. Δηλαδή, με τις κάρτες που έχω μέχρι στιγμής, το αποτέλεσμα, αυτό που βιώνετε δηλαδή, το ότι δεν είστε με αυτόν τον άνθρωπο, εδώ φαίνεται μη αναστρέψιμο, έτσι. Θα ανοίξω, όταν ολοκληρώσω βεβαίως την ανάλυση σας, θα ανοίξω μια διευκρινιστική κάρτα για να δούμε μπας και γίνει μια ανατροπή, αλλά τουλάχιστον με όλες αυτές τις κάρτες που έχω εδώ δεν υπάρχει φως στο τούνελ. Λοιπόν, θεωρώ ότι στην αρχή δεν σας ερωτεύτηκε τόσο πολύ αυτός ο άνθρωπος. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό που τον τράβηξε κοντά σας, γιατί δεν έχω σαφή ένδειξη. Μια και ο βασιλιάς σπαθί βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Όχι ότι δεν έχει συναίσθημα, αλλά και βέβαια σύμφωνα με αυτά που βλέπω υπάρχει και μία σύγκρουση εδώ, πολύ μεγάλη σύγκρουση, γιατί προφανώς ήσασταν σε σχέση και με τις κάρτες που έχω παρακάτω, αλλά εδώ βλέπω ότι υπάρχει και οικογένεια, παιδιά. Άρα δικαιολογείται απόλυτα ο κρεμασμένος. Αυτός ο προβληματισμός και ο διχασμός και το δεν ξέρω τι να κάνω και πώς να το κάνω. Και μένω εκεί, κόβω κάθε επικοινωνία και κάθε επαφή και μένω στον προβληματισμό μου.
Εδώ λοιπόν βλέπω ότι υπάρχει οικογένεια και αν δεν είναι αυτός ο άνθρωπος σε γάμο με παιδιά κλπ. Είναι πολύ πιθανό να έχει υποχρεώσεις προς την πατρική του οικογένεια. Γιατί όχι, και αυτά συμβαίνουν. Λοιπόν, αναφορικά με την προδοσία, ψέματα. Σας έχει πει πολλά ψέματα. Κάποια στιγμή βέβαια αποκαλύφθηκαν πράγματα, εξού και νιώσατε και εσείς την προδοσία, γιατί αν δεν είχαν αποκαλυφθεί δεν θα την είχατε νιώσει. Τι προδοσία να νιώσεις όταν δεν έχει αποκαλυφθεί η αλήθεια. Η αλήθεια όμως αποκαλύφθηκε και επίσης αποκαλύφθηκε ότι ο άνθρωπος αυτός έχει πάρα πολλές πληγές από το παρελθόν του. Δεν έχετε εσείς να κάνετε, καμία σχέση δεν έχετε με αυτές τις πληγές. Δικά του θέματα, τα οποία δικά του ή δικά της, δεν έχει φροντίσει καθόλου να τα λύσει. Και βέβαια αυτό δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα και στις σχέσεις, μεταφέρουμε στις σχέσεις μας. Είναι δυνατόν να μην μεταφέρουμε στις σχέσεις μας τα προβλήματά μας, τις πληγές μας? Από αμυντική συμπεριφορά, από έτσι, περίεργη συμπεριφορά, αλλοπρόσαλη, όλα μέσα είναι. Αν είχατε παρατηρήσει τέτοια δείγματα. Λοιπόν, πάμε και στην τρίτη στήλη που είναι της μετάνοιας και σας είπα ότι θεωρώ ότι αφού έγινε όλο αυτό, οι αποκαλύψεις, η προδοσία κλπ. Μετά σας ερωτεύτηκε πάρα πολύ. Θα μου πείτε τι λογική είναι αυτή? Δεν ψάχνουμε τη λογική εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αυτό το άβυσος η ψυχή του ανθρώπου είναι κάτι το οποίο το συνειδητοποιώ κάθε μέρα όμως. Γιατί από τη στιγμή που ασχολούμαι τόσο πολύ με τα ταρό, ναι, κάθε μέρα το ανακαλύπτω ξανά. Λοιπόν, σας ερωτεύτηκε πάρα πολύ, εκ των υστέρων, αφού πια δεν είστε μαζί. Γιατί έχουμε το 9 κούπα που είναι η κάρτα των ευχών, εδώ θεωρώ ότι αυτή είναι η ερμηνεία που πρέπει να δώσω. Και εδώ έχουμε και το 8 κούπα, που είναι η κάρτα που μας δείχνει τη θλίψη, τη στεναχώρια, το πένθος, την απογοήτευση, την πικρία, όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα, καθώς επίσης και το ότι σας σκέφτεται διαρκώς, έτσι, το μυαλό του ή το μυαλό της είναι διαρκώς σε εσάς. Πάμε τώρα να δούμε αν έχουμε ανατροπή, γιατί μέχρι στιγμής ανατροπή δεν υπάρχει. Η αγάπη υπάρχει εκ των υστέρων και όχι σε πρώτη φάση. Η προδοσία, τεράστια η προδοσία, η αλήθεια να λέγεται. Και φυσικά έχει μετανιώσει πικρά, όχι απλά έχει μετανιώσει, αλλά τώρα είναι πολύ αργά νομίζω, θα δούμε. Ακόλουθος πεντάκτηνο. Θα ζητήσω διευκρίνηση για τη διευκρίνηση, ρε παιδιά. Λοιπόν, γιατί ο ακόλουθος πεντάκτηνο είναι η κάρτα που δηλώνει μεν τα καινούρια ξεκινήματα, αλλά ζήσε μάιμου να φας τριφύλι. Με πάρα πολύ αργούς ρυθμούς, οπότε θέλω να το συγκεκριμενοποιήσω όσο μπορώ περισσότερο. 3 μπαστούνι. Δεν θεωρώ ότι είναι μια θετική κάρτα αναφορικά με τα ερωτικά, το 3 μπαστούνι. Μπορεί να επιστρέψει, παιδιά, αλλά θα μείνουν όλα τα προβλήματα είναι εκεί. Δεν λύνεται τίποτα με το 3 μπαστούνι στα ερωτικά. Εντάξει, είναι πολύ συγκεκριμένο το μήνυμα, ότι εγώ λοιπόν όντως, εδώ επιβεβαιώνεται ο ακόλουθος πεντάκτηνο, ότι θα εμφανιστεί κάποια στιγμή στη ζωή σας, αλλά το θέμα είναι πώς θα εμφανιστεί. Έτσι ακριβώς όπως το ξέρετε. Δεν θα αλλάξει τίποτα. Οπότε επιλέγετε εσείς τι θέλετε να κάνετε. Εγώ σας έδωσα όσες περισσότερες πληροφορίες μπορούσα. Απάντηση είχαμε και στα 3
μέρη του τίτλου, οπότε είμαστε ok. Εδώ λοιπόν ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.